Καλημέρα, είμαι ο Τζαπανέσκ και σας καλωσορίζω σε ακόμη ένα επεισόδιο του Τζαπανό Podcast. Σήμερα θα σας μιλήσω για την εισαγωγή και διάδοση του βουδισμού στην Ιαπωνία και πώς αυτό το γεγονός έφερε τα πάνω κάτω στην πολιτική σκηνή της χώρας. Στο μακρινό 552 μετά Χριστόν, κατά το Ιαπωνικό χρονικό Νιχόν Σόκι, ο βασιλιάς ενός μικρού βασιλείου της Χερσονήσου της Κορέας έκανε έκκληση για βοήθεια στην τότε κυβέρνηση του Γιαμάτο, ζητώντας ταπεινά μερικές στρατιωτικές μονάδες. Εδώ ανοίγω μια μικρή παρένθεση για να σας εξηγήσω τι ακριβώς είναι το Νιχόν Σόκι. Το Ιαπωνικό χρονικό Νιχόν Σόκι είχε παρουσιαστεί στον αυτοκράτορα το 720 μετά Χριστόν και θεωρείται η επίσημη ιστορία της χώρας μέχρι περίπου εκείνη την περίοδο και επικεντρώνεται στο ρόλο της αυτοκρατορικής οικογένειας. Οι δύο κύριες θεματικές του χρονικού αυτού είναι η αργή εξέλιξη μέχρι την ύπαρξη κεντρικού κράτους κάτω από την κυριαρχία των Γιαμάτο, καθώς και οι στενές σχέσεις μεταξύ της Ιαπωνίας με την Κορέα και την Κίνα. Έτσι, το χρονικό αυτό, το οποίο αποτελεί συνέχεια του Κοτζίκι, που μεταφράζεται στα ελληνικά σε διήγηση των παλαιών πραγμάτων, αγνοεί εντελώς τους αγρότες και τους ψαράδες και αφηγείται γεγονότα από το μύθο της δημιουργίας του κόσμου μέχρι την ηγεμονία της αυτοκράτηρας Τζίτο το 697 μετά Χριστόν. Επιστρέφουμε στο θέμα μας. Ανάμεσα στα πολλά δώρα που είχε προσφέρει ο απεσταλμένος από την Κορέα ήταν μια χρυσή και χάλκινη μορφή του Βούδα, θρησκευτικά λάβαρα, ομπρέλες και τόμοι σημαντικών βουδιστικών κειμένων. Σε ένα από αυτά τα γράμματα που απέστειλε ο βασιλιάς, έκανε μια θερμή αναφορά στο βουδισμό. Αυτό το δόγμα, λέει, είναι το πιο έξοχο από όλα τα υπόλοιπα. Όμως, είναι δύσκολο να το εξηγήσει κανείς και επίσης δύσκολο να κατανοηθεί. Η απάντηση από τον άρχοντα του Γιαμάτο ήταν διπλωματική. Ποτέ δεν έχουμε ακούσει κάποιο δόγμα ομορφότερο από αυτό που μας έχετε παρουσιάσει. Ωστόσο, δεν είμαστε σε θέση να αποφασίσουμε από μόνοι μας αν θα το ασπαστούμε. Όταν είχε ζητήσει τη γνώμη 3 υπουργών του σχετικά με αυτό το νέο δόγμα, οι απαντήσεις τους ήταν τόσο διαφορετικές μεταξύ τους. Ένας από αυτούς, από τη φατρία Σόγκα, πρότεινε να δεχτούν τα δώρα και να καλωσορίσουν τον βουδισμό στη χώρα τους. Οι υπόλοιποι 2, από τις φατρίες Μονονόμπε και Νακατόμι, προέτρεψαν τον άρχοντα να αρνηθεί τη νέα αυτή θρησκεία, καθώς, όπως εξήγησαν, αν στη θέση τους, εννοώντας τις θεότητες του Σίντο, αρχίσουμε να λατρεύουμε ξένες θεότητες, αυτό θα προκαλέσει σίγουρα την οργή τους. Ο άρχοντας, αντί να δεχτεί τη γνώμη της άτυπης πλειοψηφίας, επέλεξε να χωρίσει τους 3 υπουργούς του σε 2 παρατάξεις και πρότεινε συμβιβασμό. Έτσι, δώρισε στον υπουργό που ήταν υπέρ της εισαγωγής του βουδισμού στη χώρα τη μία από τις μορφές του Βούδα, ούτως ώστε να προσεύχεται σε αυτή, χωρίς όμως αυτό να γίνεται αντιληπτό από άλλους ανθρώπους, ούτως ώστε να μην προκαλέσει αντιδράσεις. Λίγους μήνες αργότερα, ξεσπά μια επιδημία, με αποτέλεσμα να αρρωστήσουν και να χάσουν τη ζωή τους αρκετοί άνθρωποι. Αυτό το γεγονός έδωσε την ευκαιρία στους 2 αντιτιθέμενους υπουργούς να ισχυριστούν ότι η επιδημία σχετιζόταν με τη νέα θρησκεία, το βουδισμό. Έτσι, ο αυτοκράτορας, προφανώς επηρεασμένος από τα λόγια τους καθώς και από τις δυσιδαιμονίες της εποχής, διέταξε το στρατό του να πετάξει τη μορφή του Βούδα σε ένα κανάλι και να βάλουν φωτιά στον ναό όπου λατρευόταν. Η αντιπαλότητα μεταξύ βουδιστών και αντιβουδιστών συνεχίστηκε και είχε ως αποτέλεσμα διάφορες σειράξεις μέχρι το 597 μετά Χριστόν, όταν η φατρία Σόγκα πέτυχε μια αποφασιστική νίκη απέναντι στη φατρία Μονονόμπε, της οποίας ο επικεφαλής, κατά τις πηγές, φώναζε κλαίγοντας «Γιατί να λατρεύουμε ξένες θεότητες, γυρνώντας την πλάτη μας στους θεούς της πατρίδας μας». Πριν την τελική μάχη, ο επικεφαλής της φατρίας Σόγκα είχε ορκιστεί πως σε περίπτωση που επικρατούσε του αντιπάλου του, θα έχτιζε έναν μεγάλο ναό, ο οποίος θα προωθούσε τη λατρεία του Βούδα. Και αυτό ακριβώς έκανε. Μετά την επικράτηση της φατρίας του, έχτισε τον ναό Χόκοτζι, ο οποίος ήταν γνωστός σαν ναός της ανύψωσης της αλήθειας. Και έτσι ο βουδισμός άρχισε το μεγάλο ταξίδι του σε ολόκληρη τη χώρα. Τώρα θα αναρωτιέστε πώς ο βουδισμός επηρέασε την πολιτική σκηνή της χώρας. Εκείνη την εποχή, αν και η διένεξη ανάμεσα στις 2 φατρίες δεν φαίνονταν σαν κάτι πολύ σημαντικό, καθώς αυτό συνέβαινε συχνά,
Εντούτοις η νίκη των Σόγκα είχε μεγάλη ιστορική σημασία. Η συγκεκριμένη φατρία ήταν μια νέα οικογένεια, η οποία άργησε σχετικά να έρθει στο προσκήνιο. Οι αρχηγοί της οικογένειας δεν είχαν βασίσει την έγκλη και σημαντικότητα της οικογένειάς τους στο ότι προέρχονται από τους μυθικούς θεούς της χώρας. Αντί αυτού, λειτουργούσαν κυρίως σαν θησαυροφύλακες, μια θέση η οποία, αν και δεν είχε την έγκλη άλλων θέσεων στην αυτοκρατορία, εντούτοις ήταν απίστευτα σημαντική και τους επέτρεπε να είναι πολύ κοντά στον αυτοκράτορα. Ήταν δηλαδή οι μεγαλύτεροι γραφειοκράτες της εποχής, οι οποίοι εκτελούσαν τις εργασίες τους στο όνομα του ίδιου του αυτοκράτορα. Έτσι, η νίκη των Σόγκα απέναντι στους Μονονόμπε έφερε τη γέννηση ενός νέου είδους ανθρώπου της αυτοκρατορικής αυλής, τους γραφειοκράτες, καθώς και την επικράτησή τους απέναντι σε ανθρώπους οι οποίοι χρωστούσαν την ίδια τους την ύπαρξη καθαρά στη μυθολογία. Η αυτοκρατορική οικογένεια αναγνώριζε την αξίωση των Μονονόμπε λόγω του ότι ήταν απόγονοι των θεών, οι οποίοι υποστήριξαν τον πρώτο και μυθικό αυτοκράτορα της Ιαπωνίας, Τζίμου, και η συγκεκριμένη οικογένεια παραδοσιακά προμήθευε τον εκάστοτε αυτοκράτορα με όπλα. Έτσι, η οικογένεια είχε αποκτήσει μια κάποια ανεξαρτησία, κυρίως λόγω της μακράς μυθικής σχέσης τους με την αυτοκρατορική οικογένεια. Μοιραία όμως, η εμφάνιση μιας νέας θρησκείας έσπηρε τον τρόμο και τον πανικό στις τάξεις των Μονονόμπε, καθώς η ίδια τους η ύπαρξη ήταν αλληλένδετη με την ύπαρξη και δύναμη των Κάμι, των παλιών θεών. Παρ' όλα αυτά, στην πραγματικότητα, ο Βουδισμός δεν έφερε τα πάνω κάτω στην πολιτική σκηνή της χώρας, καταστρέφοντας τους παλιούς θεούς. Οι δύο θρησκείες, Σίντο και Βουδισμός, θα έβρισκαν με το πέρας των χρόνων τον τρόπο για να συνυπάρξουν, γεννώντας αυτό που πολλοί αναφέρουν σήμερα σαν Σιντοβουδισμό. Αυτό που έγινε ήταν ουσιαστικά η αποδυνάμωση του μύθου που συντηρούσε τα κεκτημένα πολλών φατριών και η εξουσία μεταφέρθηκε σε νέες θέσεις της πολιτικής σκηνής. Μπορεί ο εκάστοτε αυτοκράτορας της Ιαπωνίας να θεωρείται απόγονος του μυθικού Τζίμου, ο οποίος από την πλευρά του αποτελούσε απόγονο της ίδιας της Αματεράσου, και αυτός ο μύθος να ενισχύει το πρεστίζ της αυτοκρατορικής οικογένειας. Παρ' όλα αυτά, το ίδιο δεν ισχύει για τις παλιές οικογένειες και φατρίες, οι οποίες με τα χρόνια έχαναν ολοένα και περισσότερη δύναμη, με αποτέλεσμα τον οριστικό αφανισμό τους. Έτσι, όπως βλέπετε, η εμφάνιση μιας νέας θρησκείας και η διάδοσή της στο βαθμό που είναι σήμερα ο Βουδισμός έφερε όντως τα πάνω κάτω στην πολιτική σκηνή της χώρας και άνοιξε το δρόμο για νέες θέσεις σε ανθρώπους οι οποίοι υπό κανονικές συνθήκες δεν θα είχαν στον ήλιο μοίρα.